Δεν μπορώ άλλο. Γιατί πρέπει να κάθομαι μόνος σε κάθε διάλειμμα. Γιατί είμαι ο μόνος που περνάω χάλια. Όλοι φαίνονται χαρούμενοι. Έχουν τις παρέες τους, τα αστεία τους. Είναι ξεκάθαρο ότι περνούν τέλεια και δεν έχουν κάποιο πρόβλημα. Τους ζηλεύω. Μακάρι να ήμουν κι εγώ πιο εξωστρεφής σαν αυτούς. Και μακάρι να σταματήσουν όλοι αυτοί οι τσακωμοί σπίτι με τους γονείς μου. Όλο τσακώνονται. Δεν κάνουν τίποτα άλλο και εγώ νιώθω μόνος. Καλημέρα, παιδιά, τι κάνετε? Καλημέρα! Από ό,τι θυμάμαι, σας είχαν αυτές για σήμερα να γράψετε μια παράγραφο σχετικά με την προστασία. Την έχεις γράψει, Νίκο? Κυρία, δεν έκανε την άφηση. Κακώς, αλλά τέλος πάντων. Θα ήθελα έστω να μου πεις την άποψή σου προφορικά. Βλέπεις υπάρχει λόγος που θέλω να μάθω. Τι σημαίνει για σένα να προστατεύεσαι? Προστασία, σοβαρά τώρα. Εμένα κανείς δεν με προστατεύει, ούτε κάνει τύχη. Πάντα πράγματα πάνε στραβά για μένα. Δεν υπάρχουν φιλέτες άγγελοι. Μα γιατί σκέφτεσαι έτσι ερευνητικά? Γιατί αυτό πιστεύω. Καλά, πώς νομίζεις. Πάντως νομίζω ότι είσαι λάθος. Εσύ βέβαια το έτσι. Δεν το έχω καταλάβει. Παιδιά, αν έχετε κάποιες απορίες, πείτε μου. Αχ, τι θα κάνω. Πάλι πήρα κάτω από τη βάση. Αν το μάθουν οι γονείς μου, σίγουρα θα νευριάσουν. Γιατί είμαι τόσο άχρηστος στα μαθήματα? Γιατί όλοι ντρέπονται για μένα? Γιατί όλο τους απογοητεύω? Τι ήταν αυτό? Πώς έγινε? Γιατί ακούω ότι σκέφτεται ο Γιάννης? Τι όμορφες που είναι όλες αυτές στο Instagram. Εγώ γιατί δεν είμαι έτσι? Τι κάνω λάθος? Και η Ελένη σήμερα ήταν πολύ όμορφη και όλοι της έδιναν σημασία. Γιατί είναι όλες αυτές τόσο ωραίες και στιλάτες και εγώ είμαι χάλια? Μάλλον γι' αυτό δεν με συμπαθούν. Γιατί όλοι έξω γελάνε μαζί μου? Τι έχω πια? Δεν καταλαβαίνω, όλοι με κοροϊδεύουν. Είμαι τόσο γελία. Όλοι έχουν φίλους, εγώ δεν έχω παρέα. Όλοι με αποφεύγουν και δεν τους έχω πειράξει. Αλλά φυσικά, ποιος θέλει να κάνει παρέα με την καινούρια μαθήτρια από άλλη χώρα? Ουλόδα ντρίχτα χάι, δεν μου σπίρτκαν, διέμ σούμα βετμούαν. Η κυρία Παπαδοπούλου το είπε ξεκάθαρα. Δεν θα καταφέρω να μπω χειμωνική. Τι θα απογίνω? Τι θα κάνω στη ζωή μου στο μέλλον? Πώς να γνωρίζω από τώρα τι επάγγελμα μου ταιριάζει? Μπορώ να πω κάτι? Έλα, πες. Ξέρετε, είναι δύσκολο, αλλά νομίζω ότι όλοι δείχνουν κάτι διαφορετικό από αυτό που πραγματικά αισθανόμαστε. Όλοι σας έχετε τις παρέες σας, τα γέλια σας, ενώ εγώ δεν έχω τίποτα από αυτά. Όλοι
γελάτε μαζί. Στο σπίτι όλοι τσακώνονται, ενώ στο σχολείο δεν καταφέρνω να βρω κομμάτι τους φίλους. Και αυτό με πονάει. Πριν από λίγο καιρό, σκέφτηκα πως ήμουν μόνος μου σε όλο αυτό. Πως κανένας δεν καταλαβαίνει πως νιώθω. Αλλά τώρα βλέπω ότι όλοι καταλαβαίνουμε ότι έχουμε τις ανησυχίες μας. Και τώρα πλέον ξέρω ότι δεν είμαι μόνος μου σε όλο αυτό που περνάω. Δεν θέλω να σας πω ότι όλα θα γίνουν τέλεια από τη μια στιγμή στην άλλη. Αλλά θέλω να σας πω αυτό. Μη φοβάστε να μιλήσετε. Γιατί αν το κάνετε, θα δείτε πως δεν είστε οι μόνοι που νιώθετε έτσι. Όλοι έχουμε τις ανησυχίες μας. Να μην νιώθουμε ξένοι, αλλά μέρος κάποιου. Για μένα είναι δύσκολο να ανοίγουμε. Και σήμερα θέλω να το προσπαθήσω. Και ελπίζω να το κάνετε κι εσείς. Τουλάχιστον, ας είμαστε ειλικρινείς μεταξύ μας. Είμαστε μαζί σου, Νίκο. Σε καταλαβαίνω. Δεν είσαι μόνος σου. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Πάω να παίξω μπάλα, θα έρθεις. Άστο, πήγαινε, θα καθίσω λίγο εδώ. Γεια, είμαι περήφανος για σένα. Ποιος είσαι εσύ? Το ξέρω, είναι περίεργο να μου βλέπεις εδώ. Πες μου ποιος είσαι. Πιστεύεις ότι ήσουν μόνος σου, ότι δεν σε προστάτευε κανένας. Λοιπόν, για όλους υπάρχει κάποιος φύλακας άγγελος. Κι εγώ ήμουν ο δικός σου. Σε παρακολουθούσα. Να ξέρεις, είσαι πολύ δυνατός. Δηλαδή ήξερες ότι είχα προβλήματα και δεν έκανες τίποτα για να τα διορθώσεις. Πώς ακριβώς με προστάτευσες? Ξέρεις, τη λύση στα προβλήματά μας τη βρίσκουμε εμείς. Εγώ ήμουν εδώ για να σε βοηθήσω. Μπορεί χάρη σε μένα να άκουγες τι σκέφτονται οι άλλοι, αλλά μόνος κατάλαβες ότι πρέπει να μοιραζόμαστε τους φόβους και τις αδυναμίες μας. Συνέχισε να χαμογελάς και να θυμάσαι ότι τα εμπόδια είναι αυτά που μας κάνουν δυνατούς. Η ζωή είναι πολύ ωραία. Γι' αυτό πρέπει να ζούμε την κάθε στιγμή, ό,τι στιγμή κι αν είναι. Μη φοβάσαι. Θα είμαι εδώ για σένα. Χάρηκα που τα είπαμε. Περίμενε, μη φεύγεις. Θέλω να σε ευχαριστήσω.